Θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω τόσο εκ μέρους του Πρωθυπουργού όσο και προσωπικά για την πρόσκληση στη σημερινή εκδήλωση, για την παρουσίαση των σημαντικών συνεργασιών, των καινοτόμων προϊόντων και των νέων υπηρεσιών του Αθηναϊκού Μακεδονικού Πρακτορείου Ειδήσεων. Η εκδήλωση η σημερινή, αλλά και οι πρωτοβουλίες που έχει πάρει το Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων έρχονται σε μια ιδιαίτερη συγκυρία και καθίστανται πολλαπλώς σημαντικές, κυρίως για τρεις λόγους. Πρώτον, γιατί λαμβάνουν χώρα σε μια στιγμή όπου αποκαθίσταται η εμπιστοσύνη στην ελληνική οικονομία και τις δυνατότητές της. Ειδικά μετά τις πρόσφατες αποφάσεις του Eurogroup, που συγκεκριμενοποιούν τρόπους ρύθμισης του ελληνικού χρέους και παρέχουν δεσμεύσεις για την επιτυχή ολοκλήρωση του προγράμματος δημοσιονομικής προσαρμογής, διαμορφώνονται σαφείς συνθήκες δυναμικής ανάκαμψης. Και ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά της ανάκαμψης οφείλει να είναι η εξωστρέφεια, η οποία ενισχύεται μέσω της μετάδοσης θετικού μηνύματος για τη χώρα, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά προς ολόκληρο τον πλανήτη. Δεύτερον, διότι οι παραδοσιακοί μηχανισμοί διάχυσης της είδησης έχουν ανατραπεί δομικά και αποκτούν νέα πλέον χαρακτηριστικά. Η εξέλιξη της τεχνολογίας επηρεάζει καταλυτικά τις ανθρώπινες πρακτικές, αλλά και τη δημοσιογραφία και διαμορφώνει επιτακτικά την ανάγκη προσαρμογής όλων των βασικών διοργανωτών του δημοσίου διαλόγου. Και τρίτον, διότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο που η δημοσιογραφία σε ολόκληρο τον κόσμο και στην Ελλάδα διέρχεται μια παρατεταμένης κρίσης εμπιστοσύνης, μοιάζει μουδιασμένη από την κυριαρχία νέων μέσων, την ανατροπή και την απαξίωση των βασικών συστατικών που για δεκαετίες διαμόρφωναν την αξία της είδησης. Σε μια περίοδο που τα fake news οφείλουν να αντιμετωπιστούν ως απειλή για τη δημοκρατία, και εδώ ο ρόλος του Αθηναϊκού Μακεδονικού Πρακτορείου Ειδήσεων αποδεικνύεται κάτι περισσότερο από σημαντικός. Η απάντηση στις προκλήσεις της σημερινής συγκυρίας, κάτι που αποδεικνύει με τις πρωτοβουλίες του ότι αντιλαμβάνεται το πρακτορείο, περιλαμβάνει τις έννοιες της εξωστρέφειας, της προσαρμογής στα νέα δεδομένα και της αξιοπιστίας. Εξωστρέφεια. Η πορεία της ανάκαμψης προϋποθέτει την ύπαρξη ενός ολοκληρωμένου σχεδίου, μικρές και μεγαλύτερες στρατηγικές συνεργασίες και την ενεργοποίηση μηχανισμών που θα συμβάλλουν στο να εξεπεραστεί η δομική εσωστρέφεια της ελληνικής οικονομίας, αλλά και η μιζέρια της απομόνωσης. Η χώρα βρίσκεται σε στρατηγικά πλεονεκτική θέση, διαθέτει ασύγκριτη φυσική ομορφιά, υψηλού επίπεδου υποδομές και εξαιρετικών προσόντων ανθρώπινο δυναμικό. Προκαλεί επομένως τεράστιο οικονομικό, επενδυτικό και πολιτιστικό ενδιαφέρον παγκοσμίως. Η εξωστρέφεια που η ανάδειξη της πατρίδας μας σε παγκόσμιο σημείο αναφοράς δεν είναι μια θεωρητική άσκηση, αλλά ούτε και μια απλή υπόσχεση. Πρέπει να αποτελεί και αποτελεί στόχο που μπορεί να επιτευχθεί με την πρακτική εφαρμογή μέτρων και μικρών και μεγαλύτερων δράσεων που ενισχύουν την εικόνα της χώρας, της δίνουν φωνή και ισχυρή παρουσία στο παγκόσμιο στερέωμα. Οι συνεργασίες που αναπτύσσει το Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο με κολοσσούς της παγκόσμιας ενημέρωσης, η επιτυχημένη συνεργασία με τα 32 εθνικά πρακτορεία των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των χωρών της Μεσογείου, με το Ρωσικό Πρακτορείο, επεκτείνεται σήμερα με τη συνεργασία με το Κινέζικο Πρακτορείο. Η συμπερίληψη της φωνής της χώρας σε ένα από τα πιο φιλόδοξα επενδυτικά σχέδια του 21ου αιώνα, οι ειδήσεις ελληνικού ενδιαφέροντος, επιχειρηματικού, εμπορικού, τουριστικού και πολιτιστικού, που θα μεταδίδονται στην ειδική πλατφόρμα του Κινέζικου Πρακτορείου για το One Belt, One Road, συνιστά μια πολύ μεγάλη επιτυχία του Αθηναϊκού Πρακτορείου. Κινείται στην κατεύθυνση της εξωστρέφειας και προσφέρει σημαντική υπηρεσία στην ελληνική επιχειρηματικότητα, στη διαρκή επικοινωνία του θετικού μηνύματος που παράγει η χώρα, στην προσέλκυση νέων επενδύσεων και ενισχύει τη θέση της Ελλάδας στην παγκόσμια τουριστική αγορά. Προσαρμογή στα νέα δεδομένα. Η μεταφορά του μηνύματος σε ένα πλανήτη που αλληλεπιδρά σε όλα τα επίπεδα απαιτεί υψηλές ταχύτητες και προσαρμογή στις απαιτήσεις των νέων τεχνολογιών. Ο τρόπος μετάδοσης της πληροφορίας τα τελευταία χρόνια έχει ανατραπεί ριζικά. Μπορεί οι συνάδελφοί σας δημοσιογράφοι να μιλούν ακόμα για τηλεγραφήματα όταν αναφέρονται στις ειδήσεις που αναμεταδίδει το ΑΠΕΜΠΕ, κάτι που κάνει όσους δεν έχουν άμεση σχέση με το χώρο να κοιτάζουν στα ημερολόγια για να βεβαιωθούν σε ποια εποχή ακριβώς βρίσκονται. Όμως το πρακτορείο εξελίσσεται, ενσωματώνει τις νέες τεχνολογίες και τις αυξανόμενες απαιτήσεις τους. Ο διαδικτυακός τόπος του πρακτορείου, όπως είδαμε προηγουμένως, ανανεώνεται, γίνεται πιο λειτουργικός, συμβάλλει στη βελτίωση της διασποράς του εκπέμπομενου μηνύματος. Οι νέες εφαρμογές, η δυνατότητα να λαμβάνουν άμεση ενημέρωση οι πολίτες μέσω των υπηρεσιών Breaking News, συντονίζεται με τις πιο σύγχρονες πρακτικές των μεγαλύτερων πρακτορείων και δημοσιογραφικών ομίλων του κόσμου και εκτός από την άμεση ενημέρωση που προσφέρει, ενισχύει και την προσπάθεια αντιμετώπισης ενός μεγάλου, ίσως του μεγαλύτερου προβλήματος που αντιμετωπίζει σήμερα η δημοσιογραφία και η δημοκρατία.
την ανεξέλεκτη διασπορά των ψεύτικων νέων. Αξιοπιστία. Πολλοί υποστηρίζουν λαθεμένα ότι τα ιδιωτικά ΜΜΕ αποτελούν τους μόνους αξιόπιστους φορείς δημοσιογραφίας, τους μόνους φορείς της ελεύθερης ενημέρωσης. Έτσι, αντιμετωπίζουν την ενημέρωση ως απλό εμπόρευμα, ενώ επιχειρούν να διαμορφώσουν ένα ενημερωτικό τοπίο με αποδυναμωμένα δημόσια μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έχουμε εξάλλου το παράδειγμα του Μαύρου στην ΕΡΤ, που επανήλθε σήμερα σαν φάντασμα στη δημόσια συζήτηση. Διότι ξέρετε, σε αυτή τη συζήτηση θεωρείται δεδομένη, λανθασμένα, η αξιοπιστία του ιδιωτικού μέσου. Μόνο και μόνο επειδή είναι ιδιωτικό και αντιπαραβάλλεται με τη δήθεν καθοδηγούμενη ενημέρωση του δημόσιου μέσου. Πρόκειται εδώ για το γνωστό κλισέ. Η καλή ιδιωτική οικονομία της ελευθερίας και της ισότητας εναντίον του κακού κράτους, του ολοκληρωτισμού και της αυθαιρεσίας, που αποτελεί την κλασική αιμονή του νεοφιλελευθερισμού. Δεν χρειάζεται να κοιτάξουμε πολύ μακριά για να δούμε πόσο μεγάλο ιδεολογικό φορτίο φέρει αυτή η θέση και πόσο διαστρεβλώνει την καθημερινή πραγματικότητα με την οποία όλοι ερχόμαστε σε επαφή. Είναι σαν να θεωρεί κανείς ότι τα ιδιωτικά συμφέροντα δεν εμπλέκονται στην πολιτική αντιπαράθεση, είναι καθαγιασμένα από μια πρόνοια, την πρόνοια του αόρατου χεριού, της αγοράς, που μακροπρόθεσμα θα επιλύσει κάθε κοινωνική σύγκρουση και θα επιβάλλει τη διαρκή ειρήνη στις κοινωνίες μας. Και δεν πρόκειται εδώ για μια απλή αφέλεια, αλλά για έναν λόγο γεμάτο σκοπιμότητα. Έναν λόγο κατεξοχήν ιδεολογικό, καθώς όπως ξέρετε, κάθε ιδεολογία προβαίνει σε μια θεμελιώδη χειρονομία για να εμπεδωθεί ως κυρίαρχη. Αρνείται το χαρακτήρα της ως ιδεολογίας. Εξάλλου, παρατηρούμε ότι και η συζήτηση για το ρόλο των social media και τη συμβολή του στην ενίσχυση της δημοκρατίας, με τη δυνατότητα της συμμετοχής των πολιτών στο δημόσιο διάλογο, φαίνεται να κλείνει με απογοητευτικά συμπεράσματα, παρά την αρχική αισιοδοξία μεταξύ ειδικών αλλά και μεταξύ των πολιτών που ήθελαν να συμμετέχουν στο δημόσιο διάλογο με μεγαλύτερη διαδραστικότητα και με πιο άμεσους όρους. Οι πρόσφατες αμερικάνικες εκλογές και το βρετανικό δημοψήφισμα απέδειξαν ότι τα social media καθόρισαν σε μεγάλο βαθμό το αποτέλεσμα, αλλά ανέδειξαν ταυτόχρονα τη σημασία και την ανάγκη συντονισμένης αντίδρασης στη μάστιγα των ψευδών ειδήσεων. Κάτι το οποίο παρατηρείται έντονα και στη χώρα μας, με μία διαφορά. Στη χώρα μας, οι ψευδείς ειδήσεις, τα fake news, δεν περιορίζονται σε κάποιες διαδικτυακές σελίδες ή στα κοινωνικά δίκτυα. Αλλά στην Ελλάδα οι ψευδείς ειδήσεις παράγονται, αναπαράγονται, διακινούνται και νομιμοποιούνται μέσα από τα επίσημα ιδιωτικά ειδησιογραφικά δίκτυα από ηλεκτρονικές σελίδες, εφημερίδες και τηλεοπτικούς σταθμούς. Αυτό είναι εξάλλου και το ελληνικό παράδοξο. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω περισσότερα για το σύστημα της ενημέρωσης που στοχοποιεί, παραμορφώνει, διαστρεβλώνει την πραγματικότητα και διαμορφώνει ένα πλαίσιο δημόσιου διαλόγου το οποίο χαρακτηρίζεται από αποκλεισμούς, από υπερεκπροσώπηση κάποιων συγκεκριμένων απόψεων, αποκλεισμό κάποιων άλλων και κυρίως από έλλειψη αξιοπιστίας. Αρκεί να κοιτάξουμε μερικές, έστω και πρόσφατες, έρευνες της κοινής γνώμης για να δούμε σε ποια αξιοπιστία βρίσκονται στο μυαλό των πολιτών τα ιδιωτικά μέσα ενημέρωσης στη χώρα μας. Όσο και αν υποτιμάται από το δημόσιο διάλογο που το ίδιο το σύστημα αυτό διαμορφώνει, αυτή η κατάσταση είναι διαβρωτική και εγκυμονεί κινδύνους για την ποιότητα της δημοκρατίας. Σε αυτό το νέο περιβάλλον αναδιαμόρφωσης της δημόσιας σφαίρας και σε μια κρίσιμη περίοδο για τη δημοσιογραφία, οφείλουμε να εργαστούμε για την αποκατάσταση της ισορροπίας. Και εδώ ο ρόλος του πρακτορείου αναδεικνύεται πιο αναγκαίος από κάθε άλλη περίοδο. Η αξιοπιστία, η εγκυρότητα και η ταχύτητα που προσφέρει το ΑΠΕΜΠΕ αποτελούν εχέγγυα και ισχυρό ανάγχωμα στην προπαγάνδα και στις ψευδείς ειδήσεις. Κλείνοντας και επιθυμώντας για άλλη μια φορά να σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, θέλω να τονίσω ότι στην εποχή όπου ο κύκλος της αβεβαιότητας της ελληνικής οικονομίας κλείνει, όπου η χώρα βγαίνει από την Επιτροπή και τα Μνημόνια, ο ρόλος σας κρίνεται εξαιρετικά σημαντικός. Η στρατηγική εξωστρεφών συνεργασιών, η βέλτιστη αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών και η διαχρονική εγκυρότητα και αξιοπιστία των ειδήσεων που μεταδίδει σε ολόκληρο τον κόσμο το Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο, το καθιστούν σημαντικό πυλώνα στην αλλαγή της σελίδας για την ελληνική οικονομία αλλά και για την ελληνική κοινωνία.